Το κεντητό αυτό πουκάμισο από την Κάρπαθο χρονολογείται στα τέλη του 18ου στις αρχές του 19ου αιώνα. Αποτελεί ένα εξαιρετικό παράδειγμα του τρόπου με τον οποίο η δαλματική, το φαρδί ένδυμα των ρωμαϊκών χρόνων, μετεξελίχθηκε στον ελληνικό πουκάμισο. Το πουκάμισο της ελληνικής γυναικείας φορεσιάς αποτελείται από ένα ενιαίο φύλλο για το κεντρικό τμήμα, με άνοιγμα για το κεφάλι και πλαϊνά λοξά φύλλα από το ύψος του στήθους και κάτω, που προσθέτουν το απαραίτητο φάρδος για να περπατάει η γυναίκα. Το σχήμα του είναι μελετημένο έτσι ώστε να αξιοποιείται όλο το υφαντό που χρειάζεται για την κατασκευή του. Το μήκος του ρυθμίζεται με την προσθήκη μιας οριζόντιας πιέτας. Στην περίπτωση του πουκάμισου της Καρπάθου, το βάθος της πιέτας αυτής είναι περίπου 50 εκατοστά, αν μετρήσουμε από τη ρεφή στο πάνω μέρος που στερεώνει την πιέτα μέχρι το κάτω μέρος όπου αναδιπλώνεται η πιέτα αυτή. Φαίνεται όμως πως στην εποχή από την οποία σώζεται το πουκάμισό μας, η αναδίπλωση αυτή δεν είναι πια λειτουργική, αλλά αποτελεί, θα μπορούσαμε να πούμε, ένα απολίθωμα μιας παλιότερης πρακτικής. Δεν προσθέτει πια μήκος, εφόσον το κέντημα στο κεντρικό του τμήμα σταματάει στο σημείο ακριβώς της αναδίπλωσης. Το πουκάμισο στολίζεται από ανάγλυφα κεντήματα από άστριφτο μετάξι σε χρώμα πράσινο και κεραμιδί. Τα κεντήματα αυτά είναι χαρακτηριστικά της κεντητικής της Δωδεκανήσου και τα συναντάμε σε χειροτεχνήματα που στολίζουν το νηφικό κρεβάτι. Η αρχή της οικονομίας που διέπει κάθε χειροτέχνημα θέλει το ελληνικό πουκάμισο να στολίζεται με κεντήματα στα σημεία που φαίνονται, στα σημεία δηλαδή που εξέχουν από τα ενδύματα που το καλύπτουν, κυρίως στον ποδόγυρο και στα μανίκια. Το πουκάμισο της Καρπάθου φέρει μια φαρδιά και ντυμένη κατακόρυφη ταινία σε όλο το μήκος της μπροστινής του όψης. Το γεγονός αυτό μας οθεί στη σκέψη ότι μπορεί, τουλάχιστον κάποιες φορές, να μην καλυπτόταν τουλάχιστον μπροστά από κάποιο εξωτερικό ένδυμα. Η θεωρία αυτή επιβεβαιώνεται από το χαρακτικό του Γερμανού περιηγητή Otto Magnus von Stackelberg των αρχών του 19ου αιώνα, που απεικονίζει ένα κορίτσι από την Κάσο να φορά το ίδιο ακριβώς ένδυμα.